Δεν βρίσκεις. Πέρασες, πέρασες. Δώσ' του, πέρασες. Μην το κόβεις, μην το... Κομμάτι πίσω, κομμάτι πίσω. Κομμάτι πίσω. Πήγαινε κομμάτι πίσω. Κομμάτι πίσω πήγαινε. Να αφήσεις το λάκκο. Πήγαινε λίγο πίσω. Λίγο πίσω. Εκεί. Έλα τώρα. Πάτε λίγο γκάζι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Έλα μόλι σαμουρά. Σαμουράκι να βρει παθαίνει τίποτα. Πέρασε, εντάξει. Αυτό είναι. Εντάξει, ο αντιπρόεδρος είναι αγρίνια. Τιμώνει τώρα ίσιο και έλα. Πέρασε. Πέρασε, εντάξει. Άνετα, ωραία, πολύ ψηλό αυτό, ωραία. Ναι. Είδες τα στόβιλα που είναι μπροστά, Άνετα, πολύ άνετα. Τον τράβηκα, το έχω. Τιμόνι ίσιο, μπράβο. Άνετα, πολύ άνετα. Παιχνιδάκι. Ναι φίλε, αυτό λεωφορείο. Έλα. Έλα, αυτό λεωφορείο ρε φίλε. Σαν χάμερ είναι. Ωραία. Αυτό να ανέβω τώρα. Δεν θέλω να πάρει, δεν μπορώ να πατάω αυτό.